Μια φορά και έναν καιρό, ο Ταρζάν ανακοίνωσε στη ζούγκλα ότι αγόραζε τις μαϊμούδες προς $10 τη μία. Οι ηθαγενείς, ξέροντας ότι το δάσος είναι γεμάτο μαϊμούδες, μάζεψαν αρκετές από αυτές και τις πούλησαν στον Ταρζάν. Κατόπιν ο Ταρζάν αύξησε την τιμή τους στα $20 τη μία. Οι ηθαγενείς μάζεψαν τις υπόλοιπες μαϊμούδες του δάσους και τις πούλησαν. Έπειτα ο Ταρζάν είπε ότι πάει σε μια άλλη περιοχή της ζούγκλας για να αγοράσει εκεί μαϊμούδες προς $50 την κάθε μια. «Αφήνω πίσω μου το βοηθό να φροντίζει τις μαϊμούδες που αγόρασα», είπε. Μετά την αναχώρηση, ο βοηθός του Ταρζάν φώναξε τους ηθαγενείς και τους είπε: «Κοιτάξτε τι έκανε ο Ταρζάν. Γέμισε ένα περίβολο μαϊμούδες. Θα σας τις πουλήσω προς $35 την μία και όταν γυρίσει ο Ταρζάν θα τις ξαναγοράσει $50 την μία». Οι ηθαγενείς ενθουσιάστηκαν, στριμώχτηκαν, μάζεψαν ό,τι οικονομίες είχαν και δεν είχαν και αγόρασαν όλες τις μαϊμούδες του περιβόλου. Μετά δεν ξαναείδαν τον Ταρζάν ούτε και τον βοηθό του. Καλώς ήλθατε στη ζούγκλα της Wall Street και της διεθνούς πιστωτικής κρίσεως.